Εργατικότητα, υπομονή και επιμονή. Με αυτές τις λέξεις θα μπορούσε να χαρακτηριστεί η Σουηδέζα νικήτρια του 57ου διαγωνισμού τραγουδιού της Eurovision. Η 28χρονη Λορίν Ζινέπ Νόκα Ταλχάουι, όπως είναι το πραγματικό της όνομα, το βράδυ του Σαββάτου έστειλε την ίδια και τη Σουηδία στα ουράνια, στην κορυφή της Eurovision, με το τραγούδι Euphoria, έναν ύμνο στην αιώνια αγάπη. Γεννημένη στις 16 Οκτώβριου του 1983 από γονείς Μαροκινού στην περιοχή Βαστέρα της Σουηδίας, λίγο έξω από το Στοκχόλμη, όπου και μεγάλωσε, η Λορίν είχε δείξει από μικρή το ταλέντο της και το πάθος της για τη μουσική. Αυτοδίδακτη στο πιάνο, αφού εκεί, κάπου στα μέσα της δεκαετίας του 90, αρχίζει να πειραματίζεται και τελικά τα καταφέρνει και μαθαίνει μόνη της να παίζει, θέλοντας να μιμηθεί τον Μάικλ Νάιμαν στην ταινία Το Πιάνο. Γράφει μουσική και εμπνέεται όταν αυτή συνδέεται πραγματικά με την ψυχή της, γιατί όπως έχει πει, μόνο έτσι θα επηρεάζει αυτούς που την ακούνε. Πολύτεκνης οικογένειας η Λορίν έμαθε ότι για να κερδίζεις πρέπει να δουλεύεις και αυτό έκανε πάντα με συμπαραστάτες τους γονείς της αλλά και τα άλλα τρία αδέρφια της, τους δύο αδελφούς και την αδελφή της που ήταν πάντα και μόνο εκεί να την στηρίζουν στα εύκολα και στα δύσκολα, στις πιο σημαντικές στιγμές της καριέρας της. Μάλιστα η μητέρα της δεν έκρυψε τη συγκίνησή της όταν τον περασμένο Μάρτιο η Λορίν έμαθε ότι θα εκπροσωπήσει τη Σουηδία στον 57ο διαγωνισμό τραγουδιού της Eurovision. Πριν από 8 χρόνια και σε ηλικία 20 χρονών, η Λορίν κάνει την πρώτη της δημόσια εμφάνιση ως τραγουδίστρια συμμετέχοντας στο τηλεοπτικό talent show Idol. Το κορίτσι με τα παραπάνω κιλά και τα άφρο μαλλιά δεν έχει καμία σχέση με την εξωτική ομορφιά και χάρη της Λορίν που είδαμε στη σκηνή της Eurovision. Με την ίδια καταπληκτική φωνή όμως κερδίζει τα κολακευτικά σχόλια των κριτών που την κρατάνε στο παιχνίδι και της χαρίζουν τελικά την τέταρτη θέση. Οι προτάσεις δεν άργησαν να έρθουν. Με την εργατικότητά της και το ταλέντο της, η Λορίν το 2005 κυκλοφορεί το πρώτο της single, The Snake, ενώ παράλληλα εργάζεται πίσω από τις κάμερες για δύο τηλεοπτικά σόου της σουηδικής τηλεόρασης. Η επιμονή της λίγο αργότερα την οδηγεί στα γραφεία δισκογραφικής εταιρείας, στην οποία και υπογράφει το πρώτο της συμβόλαιο. Η Λορίν έχει αγγίξει το όνειρό της. Το 2011 προσπάθησε και πάλι να εκπροσωπήσει τη χώρα της στο Eurovision με το τραγούδι My Heart is Refusing Me. Η προσπάθειά της δεν στέφεται με επιτυχία αφού το σουηδικό κοινό δεν της έδωσε το πολυπόθετο εισιτήριο για το διαγωνισμό. Εκείνη όμως δεν το βάζει κάτω. Δουλεύει σκληρά, επιμένει και τελικά, ένα χρόνο αργότερα, θέλησε και πάλι να εκπροσωπήσει τη χώρα της στη Eurovision με το Euphoria, το τραγούδι που έμελε τελικά να την ανεβάσει στον 7ο ουρανό. Η Λορίν πάλεψε για την νίκη της, αφού όπως η ίδια δήλωσε, αφοσιώθηκε πιστά, εργάστηκε σκληρά και πάλεψε για την Eurovision. Απομονώθηκε, αποχωρίστηκε ακόμα και την αγαπημένη της οικογένεια για να προετοιμαστεί σωματικά και ψυχικά. Δούλεψε τις χορευτικές της κινήσεις και όπως δήλωσε χαριτολογώντας, χρεοκόπησε προκειμένου να πληρώσει τα πανάκριβα χειροποίητα ρούχα που φόρεσε τη βραδιά του τελικού. Το τραγούδι της θεωρήθηκε από την αρχή το απόλυτο φαβορί και όπως αποδείχθηκε, όχι άδικα. Το Euphoria είναι το τρίτο σίγκλ της Λορίν, το οποίο τις τελευταίες εβδομάδες βρίσκεται στην κορυφή των charts και έχει γίνει ήδη πλατινένιο σε Σουηδία, Νορβηγία και Φιλανδία.